Κύριε Πρόεδρε της Κυπριακής Δημοκρατίας, κύριε Υπουργέ Εθνικής Άμυνας, κύριε Επίτροπε Άμυνας και Διαστήματος, κυρία Αναπληρώτρια Γενική Γραμματέας του ΝΑΤΟ, αρχηγοί των Γενικών Επιτελείων, κύριοι πρέσβεις, επίσημοι προσκεκλημένοι, Γενική Γραμματέα του ASD, κυρίες και κύριοι. Είναι ιδιαίτερη τιμή να βρίσκομαι σήμερα μαζί σας σε ένα περιβάλλον που συγκεντρώνει το σύνολο των συντελεστών που διαμορφώνουν την εθνική και ευρωπαϊκή αρχιτεκτονική άμυνας και ασφάλειας. Το DIFEA Conference 2026 έρχεται σε συνέχεια της περσινής επιτυχημένης έκθεσης DIFEA και αποτελεί ένα κορυφαίο σημείο συνδιαλλαγής απόψεων και ταυτόχρονα ένα αναγκαίο reality check για το πώς αντιλαμβανόμαστε τον κρίσιμο και ιδιαίτερο κλάδο της άμυνας και κυρίως για το αν έχουμε αποφασίσει για το πού θέλουμε να φτάσουμε ως χώρα και ως Ένωση. Σε αυτό το σημείο αξίζει να δούμε και τη μεγάλη εικόνα, γιατί η συζήτηση δεν είναι μόνο εθνική, είναι βαθιά ευρωπαϊκή. Η πρόταση του Άντριους Κουμπίλιους για τη διαμόρφωση μιας Ευρωπαϊκής Αμυντικής Ένωσης μέσω μιας νέας διακυβερνητικής συνθήκης έρχεται να θέσει με σαφήνεια το ερώτημα της φιλοδοξίας σε επίπεδο υπήρου. Πρόκειται για μια πρωτοβουλία που επιχειρεί να υπερβεί τον κατακαιρματισμό και να κινηθεί προς ένα πιο συνεκτικό και λειτουργικό πλαίσιο άμυνας. Και αυτό έχει ιδιαίτερη σημασία για τη βιομηχανία, καθώς δημιουργεί προοπτικές για ευρύτερες συνεργασίες, κοινό σχεδιασμό και μεγαλύτερη ευθυγράμμιση επενδύσεων. Η παρουσία του Επιτρόπου σήμερα εδώ προσδίδει ιδιαίτερη βαρύτητα στη συζήτηση και μας δίνει την ευκαιρία να συνδέσουμε τις ευρωπαϊκές φιλοδοξίες με τις εθνικές μας επιλογές. Επιτρέψτε μου να προσθέσω ότι η τοποθέτηση του Καμίλ Γκραντ, Γενικού Γραμματέα του ASD, ότι η ανάγκη επανεξοπλισμού της Ευρώπης δεν θα εξαφανιστεί ακόμη και μετά το ενδεχόμενο τέλος του πολέμου στην Ουκρανία, έρχεται πολύ εύστοχα να επιβεβαιώσει ακριβώς αυτή τη συντήρηση. Ότι δηλαδή δεν βρισκόμαστε μπροστά σε μια συγκυριακή πρόκληση, αλλά σε μια δομική μεταβολή του ευρωπαϊκού περιβάλλοντος ασφάλειας. Βρίσκομαι εδώ σήμερα υπό την ιδιότητα του Προέδρου του Διοικητικού Συμβουλίου του ΣΕΚΠΗ, ενός φορέα που αριθμεί περισσότερες από 300 εταιρείες μέλη και αποτυπώνει στην πράξη το εύρος, το βάθος και τις δυνατότητες του εγχώριου οικοσυστήματος. Ένα οικοσύστημα που περιλαμβάνει από δυναμικές μικρομεσαίες εταιρείες, start-ups, έως όριμους βιομηχανικούς παίκτες, με διεθνή παρουσία και απασχολεί χιλιάδες εξειδικευμένα στελέχη. Και ακριβώς υπό αυτό το πρίσμα έχει ιδιαίτερη αξία να δούμε τα αποτελέσματα, τα πρόσφατα, του European Defence Fund για το 2025, γιατί στην Ελλάδα μας αρέσει συνήθως να λέμε πάντα ότι δεν έχουμε βιομηχανία, δεν έχουμε δυνατότητες. Στα αποτελέσματα λοιπόν των προσκλήσεων του EDF 2025, ελληνικοί φορείς συμμετέχουν σε 35 από τις 57 εγκεκριμένες δράσεις του προγράμματος εργασίας. Η διατήρηση της 5ης θέσης απόλυτα, αλλά ουσιαστικά της πρώτης κατά κεφαλή, στο ευρωπαϊκό επίπεδο, η συμμετοχή σε 35 έργα και η παρουσία σε ρόλους συντονισμού αποτυπώνουν μια ώριμη πλέον πραγματικότητα, όχι συγκυριακή, δομική. Συνεχίζεται αυτό εδώ και 5 χρόνια. Είναι απόδειξη ότι η ελληνική αμυντική βιομηχανία και το ευρύτερο οικοσύστημα έρευνας και τεχνολογίας έχουν αποκτήσει ευρωπαϊκή παρουσία, τεχνογνωσία, εξωστρέφεια και ικανότητα συμμετοχής όχι μόνο ως απλοί εταίροι, αλλά και ως συντελεστές σε σύνθετα πολυεθνικά σχήματα. Είναι απόδειξη, και αυτό είναι σημαντικό. Όταν λειτουργούμε σε πλαίσιο κανόνων, αποδίδουμε και αποδίδουμε ανταγωνιστικά. Ακριβώς εδώ αρχίζει το επόμενο και δυσκολότερο κεφάλαιο, γιατί η Ευρώπη έχει ήδη αλλάξει σελίδα. Με εργαλεία, όπως το European Defence Industrial Program, το γνωστό EDIP, με το SAFE, με την προοπτική των επόμενων φάσεών τους, ενός SAFE 2, ενός EDIP 2, και με την ευρύτερη αρχιτεκτονική του European Competitiveness Fund, διαμορφώνει ένα νέο περιβάλλον, ένα περιβάλλον που δεν αφορά μόνο την καινοτομία, αφορά την παραγωγή και εντάσσεται σε μια ευρύτερη λογική, αυτή που συχνά περιγράφεται ως Rearm Europe, μια λογική που επανατοποθετεί τη βιομηχανική διάσταση της άμυνας στον πυρήνα της ευρωπαϊκής στρατηγικής. Σε αυτό όμως το νέο πλαίσιο, οι ευκαιρίες δεν θα επαναλαμβάνονται επάπειρον. Θα τις αξιοποιήσουν εκείνοι που είναι έτοιμοι να τις διεκδικήσουν θεσμικά, επιχειρησιακά και βιομηχανικά.
Σε αυτό το σημείο θα ήθελα παρουσία του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας να τονίσω το θετικό παράδειγμα της Κύπρου. Η Κύπρος, μέσα από τις πρόσφατες κινήσεις στον τομέα του ΣΕΙΦ και μέσω της συγκρότησης του Κυπριακού Συμβουλίου Αμυντικής Βιομηχανίας, έκανε μια εθνική πολιτική επιλογή που δύσκολα περνά απαρατήρητη. Οι επιτυχείς κινήσεις στον τομέα του ΣΕΙΦ, σε συνδυασμό με τη συγκρότηση θεσμικού πλαισίου συνεργασίας κράτους και αμυντικής βιομηχανίας, δείχνουν τι μπορεί να επιτευχθεί όταν υπάρχει σαφή στρατηγική και πολιτική βούληση. Και εδώ ακριβώς βρίσκεται το κεντρικό κομμάτι της τοποθέτησης που θέλω να κάνω σήμερα. Πρόκειται για μία πρόταση για ευθεία σύμπλευση μεταξύ της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας και της πολιτείας. Μια θεσμική συνεννόηση που θα στηρίζεται σε μία κοινή παραδοχή, ότι η άμυνα δεν είναι μόνο δαπάνη, είναι και βιομηχανική πολιτική και κατ' επέκταση εργαλείο εθνικής ισχύως. Σε αυτό το πλαίσιο οφείλουμε να αναγνωρίσουμε τις θετικές πρωτοβουλίες μέχρι σήμερα. Η δημιουργία του Ελληνικού Κέντρου Αμυντικής Καινοτομίας, του ΕΛΚΑΚ, με πρωτοβουλία του Υπουργείου Εθνικής Άμυνας και του ίδιου του Υπουργού, αποτελεί ένα ουσιαστικό βήμα. Κινείται προς τη σωστή κατεύθυνση. Ενισχύει την καινοτομία. Εισάγει μια νέα κουλτούρα συνεργασίας σε ένα σημαντικό κρίκο της αλυσίδας. Κατά την άποψή μας όμως, χρειάζονται επιπλέον κινήσεις. Γιατί η καινοτομία χωρίς θεσμική βιομηχανική δομή δεν μετατρέπεται σε ισχύ. Για το λόγο αυτό, η θέση του ΣΕΚΠΗ ήταν, είναι και παραμένει σαφής. Η χώρα χρειάζεται μια διακριτή, μόνιμη και λειτουργική κυβερνητική δομή για την αμυντική βιομηχανία. Όχι ως μια διοικητική επιλογή, αλλά ως εργαλείο συνέχειας, συντονισμού και στρατηγικής, με οριζόντια διασύνδεση με τα συναρμόδια υπουργεία, γιατί έχει και αναπτυξιακό χαρακτήρα, και με σαφή αποστολή αμετάβλητη σε πολιτικές εναλλαγές στην ηγεσία της χώρας. Νομίζω ότι όλοι συμφωνούν ότι για την αμυντική βιομηχανία όλοι οι πολιτικοί σχηματισμοί έχουν τις ίδιες θέσεις, ανεξαρτήτως αν διαφωνούν κατά καιρούς σε διάφορα εξοπλιστικά. Η Ελλάδα, κυρίες και κύριοι, έχει εισέλθει σε μία περίοδο αυξημένων αμυντικών δαπανών μέσω του μακροπρόθεσμου προγράμματος αμυντικών εξοπλισμών. Όμως το ζήτημα δεν είναι μόνο τι συστήματα θα αγοράσουμε, αλλά τι θα παραχθεί εντός της χώρας και τι θα επιστρέψει στην οικονομία, το μέρισμα της κοινωνίας. Τι θα μείνει ως βιομηχανική παρακαταθήκη και πώς θα εξασφαλίσουμε την ασφάλεια εφοδιασμού για τις ένοπλες δυνάμεις της χώρας. Η αμυντική βιομηχανία δεν είναι πολιτική βιομηχανία. Ο ρόλος της κυρίως είναι να υποστηρίξει τις ένοπλες δυνάμεις της χώρας. Η συζήτηση για την εγχώρια συμμετοχή για το γνωστό 25% είναι γνωστή. Κυρίες και κύριοι, οφείλουμε να αναγνωρίσουμε ότι για πρώτη φορά, με τέτοια σαφήνεια, η πολιτική ηγεσία θέτει στο επίκεντρο τη συμμετοχή της ελληνικής αμυντικής βιομηχανίας στο εξοπλιστικό πρόγραμμα σε ένα της χώρας. Η αναφορά του Υπουργού Εθνικής Άμυνας σε έναν μεσοσταθμικό στόχο της τάξης του 25% συνιστά ένα ουσιαστικό βήμα ορίμανσης της εθνικής προσέγγισης. Αυτό το πλαίσιο, αυτή η στρατηγική σύγκληση, είναι μια βάση πάνω στην οποία μπορούμε να χτίσουμε. Και ως ΕΚΠΗ, εκπροσωπώντας την αμυντική βιομηχανία, στεκόμαστε έτοιμοι να συμβάλλουμε ώστε η κατεύθυνση αυτή να μετουσιωθεί σε μετρήσιμο αποτέλεσμα προς όφελος της εθνικής άμυνας, της εθνικής οικονομίας και της τεχνολογικής αυτονομίας της χώρας. Το ζητούμενο πλέον είναι η θεσμική κατοχύρωση, διότι χωρίς αυτή υπάρχει ορατός κίνδυνος να παραμείνει μια διακηρυκτική πρόθεση, χωρίς πρακτική εφαρμογή και τελικά χωρίς μετρήσιμο αποτέλεσμα. Εδώ επιτρέψτε μου μία απλή διατύπωση για τη χρονική περίοδο που ζούμε. Αυτή η ευκαιρία δεν δύναται να χαθεί. Απαιτεί να συνεργαστούμε, να εργαστούμε και να διεκδικήσουμε αυτό που αναλογεί στη χώρα μας. Κυρίες και κύριοι, η Ελλάδα έχει αποδείξει ότι μπορεί να συμμετέχει. Το πραγματικό διακύβευμα βρίσκεται ένα επίπεδο ψηλότερα. Είναι αν θα συμμετέχει διαμορφώνοντας όρους και όχι απλώς ακολουθώντας τους. Αν θα διαθέτει συνέχεια στο σχεδιασμό, συνοχή στην υλοποίηση και στρατηγική βούληση που υπερβαίνει τη συγκυρία. Διότι σε αυτή τη φάση η άμυνα δεν είναι μόνο ζήτημα δυνατοτήτων. Είναι ζήτημα θέσης στον καταμερισμό ισχύως. Και αυτή η θέση δεν χαρίζεται. Κατακτάται. Το ζητούμενο είναι απλό. Να κινηθούμε όλοι με κοινό προσανατολισμό και συνέπεια, συμβάλλοντας ουσιαστικά στη διαμόρφωση ενός πιο συνεκτικού, παραγωγικά ικανού και επιχειρησιακά έτοιμου ευρωπαϊκού αμυντικού οικοσυστήματος,
στο επίπεδο και στο ύψος που αξίζει στους Ευρωπαίους πολίτες. Σε αυτό ακριβώς το πλαίσιο, καλώ ευθέως, με πλήρη καθαρότητα θέσης και χωρίς αμφισημίες, τα κέντρα λήψης αποφάσεων σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο, σε μια ειλικρινή και ουσιαστική σύμπραξη με σαφή προσανατολισμό την ενοποίηση στο ευρωπαϊκό αμυντικό βιομηχανικό οικοσύστημα, επιδιώκοντας συνειδητά ένα πλαίσιο συνεργασίας θετικού αθροίσματος, το οποίο δεν αναδιανέμει απλώς αξία, αλλά τη μεγεθύνει προς όφελος όλων. Ισχυρή αμυντική βιομηχανία σημαίνει ισχυρές ένοπλες δυνάμεις. Και ισχυρές ένοπλες δυνάμεις σημαίνουν ισχυρή Ελλάδα, ισχυρή Ευρώπη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.